Πραγματικά δεν ξέρω αν προτιμάω τα μπανάνα, τα κόκκινα ή τα καφέ. Αυτό είναι το Keychron K8V2. Είναι 80% σε μέγεθος. Έχει hot swappable πλήκτρα. Από μέσα είναι φτιαγμένο ώστε να έχει καλύτερη ακουστική και αίσθηση. Υποστηρίζει Mac, Windows, έχει Bluetooth και μπαταρία. Με κλειστά τα RGB κρατάει 4 εβδομάδες. Έχει και πολλά άλλα όπως 1000 Hz polling rate με το καλώδιο. Τα πλήκτρα του αντέχουν 50 εκατομμύρια κλικ. Εννοείται έχει RGB και πρόγραμμα παραμετροποίησης. Και σημαντικό, είναι βαρύ με καλή ποιότητα κατασκευής. Να σημειώσω ότι δεν έχει κάποιο ασύρματο στικάκι. Συνδέεται κανονικά με το Bluetooth που έχει στη συσκευή σου. Θα ήθελα να μου γράψεις από κάτω με τι πλήκτρα θα το αγόραζες και εννοείται όπως πάντα πάμε ένα like και ένα follow για παραπάνω βίντεο σαν αυτό.